παιχνίδι αυτό, για και ψυχολογικούς λόγους αλλά και βαθμολογικούς. Θεωρώ ότι στην πρώτη μέθοδο ήμασταν καλύτεροι. Δικαιούμαστε ένα δεύτερο γκολ, αλλά στο ποδόσφαιρο ξέρουμε ότι αν δεν καθαρίσει το παιχνίδι για το πρώτο μέθοδο, όπως μας δόθηκαν ευκαιρίες, δεχτήκαμε τις προσπάθειες. Εμείς θα συνεχίσουμε την προσπάθεια που κάνουμε. Όταν ο Άκης προηγήθηκε με δικό σου γκολ στο δεύτερο λεπτό, πίστεψες ότι το παιχνίδι θα έχει τέτοια εξέλιξη στη συνέχεια? Εγώ πιστεύω όταν προηγήσει, ειδικά στην αρχή του παιχνιδιού, πρέπει να το τελειώσει. Μας δόθηκαν ευκαιρίες, όπως είπα και πριν, δεν τα καταφέραμε. Μας ήρθε η ψυχορουσία. Εμείς το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι ότι να δουλέψουμε στον επόμενο καιρό για να πάμε στο παιχνίδι με την ΑΕΚ να πάρουμε το θετικό αποτέλεσμα που είναι μόνο η νίκη. Νίκο, ξαμακραίνει ο Άκης βαθμολογικά. Πώς σας φοβίζει και πώς σας αγχώνει? Εντάξει, δεν μας αγχώνει θα έλεγα, αλλά το θέμα είναι ότι είμαστε ο Άρης, είμαστε μεγάλη ομάδα και πρέπει να κερδίζουμε όλα τα παιχνίδια, ειδικά στην έδρα μας. Είπα, να συνεχίσουμε, θα προσπαθήσουμε στο επόμενο μάτι να φέρουμε τις βαθμούς. Το πρόγραμμα είναι βαρύ. Ξέρω, οι μεγάλες ομάδες πρέπει να τα προσπερνάνε αυτά. Έχουμε όντως βαρύ πρόγραμμα. Έχουμε 3 συνεχόμενα ντέρμπι, το σημερινό. Θα τα δώσουμε όλα στα επόμενα χρόνια. Νίκο, θεωρείς αδικαιολόγητη την οπισθοχώρηση της ομάδας του μετά από το διάστημα, μετά από 15-20 για παράδειγμα, και στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου? Εντάξει, δεν θα έλεγα οπισθοχώρηση. Ίσως έτσι πήγε το παιχνίδι. Δεν θέλαμε να μείνουμε πίσω. Εμείς το επιδιώξαμε να πετύχουμε ένα δεύτερο γκολ στο πρώτο μήχρονο για να καθαρίσουμε το παιχνίδι και δεν τα καταφέραμε. Όσο έδωσε πολύ χώρο ο Άρης στο ΠΑΟΚ, ανορθόδοξα. Δηλαδή η εικόνα του αγώνα μετά το 1-0 δεν ήταν αυτή. Σίγουρα δεν ήταν αυτή. Ίσως επειδή θέλουμε να παίξουμε στις επιθέσεις. Εντάξει, ήταν ένα ντέρμπι. Πήραμε ένα βαθμό. Θέλαμε τους 3, δεν τα καταφέραμε. Ήταν δίκαιο το αποτέλεσμα. Θεωρώ ότι είχαμε πιο πολλές ευκαιρίες για να πάρουμε το παιχνίδι. Ήμασταν καλύτεροι από τον ΠΑΟΚ σε πολλά διαστήματα. Εσύ έδωσες απάντηση με τον γκολ.